Ο παππούς μου ήταν κατάσκοπος. Κομψός, πάντα με το ραμμένο του κουστούμι και το γυλαίκο του. Λιτοδίαιτος, με συχνά σταθερά ποιοτικά γεύματα, τόσο σταθερά που μπορούσες να ρυθμίσεις το ρολόι σου πάνω σε αυτά. Υπερβολικά παρατηρητικός και με μια διαπεραστική άβρα που τον συνόδευε μέχρι τα τελευταία χρόνια της ζωής του. Και όμως το γεγονός ότι ο παππούς μου ήταν κατάσκοπος δεν ήταν το σημαντικότερο του στοιχείο. Η συστηματικότητά του, η μεθοδικότητά του, η πειθαρχία του και η άρτια δομημένη καθημερινότητά του τον έκαναν στα παιδικά μου μάτια να φαντάζει ανίκητος. Πολλές ήταν οι συνήθειες του παππού που μου έκαναν εντύπωση, αλλά κυρίως αυτή που είχε στο τραπέζι, την ώρα του φαγητού. Με τον τρόπο που δομούσε το πιάτο του, τον τρόπο που τοποθετούσε τις τροφές πάνω σε αυτό. Και όταν τον ρώτησα γιατί παππού το κάνεις αυτό, μου απήντησε πως δες έναν άνθρωπο πώς τρώει, παρατήρησε τον τρόπο με τον οποίο δομεί το πιάτο του και θα καταλάβεις πολλά πράγματα για την προσωπικότητά του. Άνω τελεία. Το πιάτο μου, μιας καθημερινής εργάσιμης του 2018, είχε δομή. Βασικός λόγος που το πιάτο είχε δομή ήταν ότι όλες τις δραστηριότητες λάμβαναν χώρα σε διαφορετικό τόπο. Δηλαδή, το πρωί ξύπναγα και αφού ενημερωνόμουν μέσω όλων των notifications και μηνυμάτων για αυτά που συνέβαιναν, αλλά εξετάζοντας και όλα τα apps για τους δείκτες που παρακολουθώ καθημερινά, έφευγα ζαλισμένος από το σπίτι, έμπαινα στο αυτοκίνητο, πήγαινα στο γραφείο μου, όταν τελείωνα ξαναέμπαινα στο αυτοκίνητο, πήγαινα ενδεχομένως για γυμναστική, για να δω φίλους ή για οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα με χαρακτηριστικό τη μετακίνηση. Το πιάτο μου μιας καθημερινής εργάσιμης του 2020, ειδικά μετά το ξέσπασμα της πανδημίας και την ευνηδιαστική έναρξη της τηλεεργασίας, δεν είχε δομή. Η δομή χάθηκε. Εκεί που το 2018 έβγαινα από το σπίτι και οι δραστηριότητες μου είχαν το δικό τους χωροχρόνο, ξαφνικά το 2020 αυτός ο χωροχρόνος χάθηκε, τον κατάπιε μία μαύρη τρύπα και αυτή η μαύρη τρύπα ήταν το ίδιο μου το σπίτι. Ο χώρος μου είχε ενοποιηθεί. Ο εγκέφαλός μου αδυνατούσε να καταλάβει τη μετάβαση από τη μία δραστηριότητα στην άλλη. Όλα συνέβαιναν σε μία ακτίνα από 5 έως 7 μέτρα. Οι μυρωδιές από την κουζίνα μου, που να πω ότι είμαι και λάτρης του σκόρδου, ταξίδευαν στο γραφείο μου, την πρώην τραπεζαρία μου, και εκεί κάπου κοντά ήταν και τα βαράκια μου, στο νυν γυμναστήριό μου, δηλαδή το πρώην σαλόνι μου. Ο χρόνος που ξόδευα για να μετακινηθώ, στον οποίο ονειροπολούσα, σκεφτόμουν, άκουγα μουσική και καμιά φορά αν δεν είχε και αυτοκίνητα γύρω-γύρω μπορεί να τραγουδούσα, αλλά να ξέρετε ότι είμαι φρικτός τραγουδιστής. Αυτός ο χρόνος λοιπόν εκμηδενίστηκε. Οι δραστηριότητες μου που διαχωρίζονταν σαφώς από την κίνηση και τη μετακίνηση ενοποιήθηκαν ψηφιακά. Αυτή η ψηφιακή κόλλα προϋπήρχε, αλλά η πανδημία την έκανε super glue. Δηλαδή, σταμάτησα να μετακινούμαι, σταμάτησα να βγαίνω από το σπίτι. Το κινητό έγινε ο καλύτερος μου φίλος. Η ξεκούρασή μου συνέβαινε μπροστά σε μία τηλεόραση και εγώ καθήμενος σε ένα καναπέ. Και ενώ στην αρχή το σοκ της πανδημίας υπερκάλυπτε την αδράνεια, αργότερα όταν αυτό εκλογικεύτηκε, αυτή η αδράνεια έφερε στρες. Εάν νομίζουμε ότι αυτό θα έχει διάρκεια όσο και η πανδημία, πρέπει να λάβουμε υπόψη μας παγκόσμιες τεχνολογικές εξελίξεις. Ψηφιακός μετασχηματισμός. Η πληροφορία μετατρέπεται σε νέο χρυσό. Βασικές τεχνολογίες που είναι στο άρμα του ψηφιακού μετασχηματισμού είναι σε όλους γνωστές. Social media, augmented και virtual reality, blockchain technology, big data και data analytics. Αυτή είναι μια βασική τεχνολογία που υποστηρίζει όλες τις άλλες με τη συλλογή και την επεξεργασία των δεδομένων. Τεχνολογία cloud, υποστηρικτική επίσης στην αποθήκευση των δεδομένων. Artificial intelligence, όχι μόνο γνωστή για την εφαρμογή της στη ρομποτική, στην αυτόματη κίνηση, στην ιατρική, αλλά πλέον υπάρχει στο χέρι μας, στο κινητό μας, μπορούμε να ρωτήσουμε τη Siri ή την Alexa με αντρική ή γυναικεία φωνή κάτι και να μας δώσει μία απάντηση.
Internet of Things, το δίκτυο πραγμάτων, ένα εύληπτο παράδειγμα για να καταλάβουμε ακριβώς τη χρήση αυτής της τεχνολογίας, είναι η εφαρμογή της στη γεωργία και στην κτηνοτροφία. Εμπεμπιγμένοι σένσορες σε τεράστιες εκτάσεις μας δίνουν συνεχώς πληροφορία για το αν το υπέδαφος χρειάζεται να ποτιστεί, αν έχει υγρασία, αν έχει ξηρασία, αν πρέπει να επέμβουμε με επιπλέον αγροτικές εργασίες. Και όχι μόνο αυτό, όταν έρθει η ώρα της συγκομιδής, στην αποθήκη, οι ίδιοι σένσορες μας πληροφορούν για τις συνθήκες που αποθηκεύεται το προϊόν. Με τη χρήση δηλαδή όλων αυτών των τεχνολογιών, μπορεί κάποιος να είναι στο κολονάκι και να πίνει καφέ, να μιλάει με το φίλο του στην Κώστα Ρίκα που κάνει σερφ, να έχει πρόσβαση στο αρχείο της εταιρείας του, επειδή έχει πρόσβαση και στο σερβερ της εταιρείας του, να έχει γνώση εάν χρειάζονται τα ελαιόδεντρά του στην Καλαμάτα πότισμα και πού βοσκάνε τα πρόβατά του στη Ροδόπη. Στο άμεσο μέλλον, ένας άνθρωπος σε μια φτωχή και απομακρυσμένη χώρα θα μπορεί μέσω του κινητού του, το οποίο μαθαίνει από αλγορίθμους, οι οποίοι μαθαίνουν από βιομετρικούς αισθητήρες, θα μπορεί να έχει εφάμιλη ιατρική περίθαλψη με έναν άλλο που βρίσκεται στο Μανχάταν, δίπλα σε ένα υπερσύγχρονο νοσοκομείο. Από όλα αυτά λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι η επαφή μας με την οθόνη θα είναι ακόμα πιο έντονη. Πώς αντιδρά όμως ο εγκέφαλός μας στην οθόνη? Έρευνες έχουν δείξει ότι η αδιάκοπη χρήση της οθόνης σε συνδυασμό με τον εθισμό στο διαδίκτυο επιδρούν σημαντικά σε θέματα δομής και λειτουργίας του εγκεφάλου. Αυτό σημαίνει ότι η κρίση μας για να παίρνουμε αποφάσεις μειώνεται, η μνήμη μας εξασθενεί, δεν είμαστε efficient και γενικότερα απορριθμιζόμαστε. Για όλους εμάς επίσης που χρησιμοποιούμε τον υπολογιστή για να κάνουμε συναντήσεις και να εργαζόμαστε μέσω αυτού στη δουλειά, βλέπουμε ότι ο εγκέφαλος σε περίπτωση που δεν κάνουμε σαφή διαλύματα, στρεσάρεται, πέφτει η παραγωγικότητα και αυξάνεται κατακόρυφα το στρες. Σταματάμε λοιπόν να είμαστε παραγωγικοί αν δεν κάνουμε σαφή διαλύματα. Μια έτερη έρευνα του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ που ασχολήθηκε κυρίως με την επίδραση της οθόνης στον παιδικό εγκέφαλο, ανέδειξε το ότι επειδή είναι τόσο φτωχό το ερέθισμα που λαμβάνει το παιδί από την χρήση της οθόνης, αυτό μπορεί να έχει impact και στην ανάπτυξη του εγκεφάλου. Αυτό γιατί συμβαίνει? Συμβαίνει γιατί δεν αφήνουμε, όταν απασχολούμε το μυαλό μας μονίμως με την οθόνη και με κάτι, δεν αφήνουμε τον εγκέφαλό μας να βαρεθεί. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι η πλήξη είναι το σημείο που ξεκινά η δημιουργικότητα και η φαντασία. Αν είναι σημαντική η δημιουργικότητα, ένα παράδειγμα που χρησιμοποίησε ο Ευγένιος Τριβιζάς σε μια καθηλωτική του ομιλία, περιέγραφε πώς μετρήθηκε η δημιουργικότητα σε ενήλικες ανθρώπους και σε παιδιά με μέτρο τη χρήση ενός συνδετήρα. Οι ενήλικες βρήκαν 10 με 15 χρήσεις για το συνδετήρα, ενώ το 95% των παιδιών έως 5 ετών βρήκαν 140 με 145 χρήσεις. Οπότε για αυτό είναι σημαντική και η δημιουργία και η φαντασία και πρέπει να την αφήνουμε να εξελιχθεί. Όμως δεν χρειάζονται όλες αυτές οι έρευνες για να φτάσουμε στο συμπέρασμα αυτό, δηλαδή το ότι είμαστε μπροστά σε μία οθόνη. Πολλές φορές αρκεί και η απλή παρατήρηση. Περπατάμε, βλέπουμε το κινητό. Βγαίνουμε να διασκεδάσουμε, βλέπουμε το κινητό. Τρέχουμε, κοιτάζουμε το smartwatch. Εργαζόμαστε, είμαστε μπροστά στον υπολογιστή. Ξεκουραζόμαστε, βλέπουμε τηλεόραση. Επουδενή δεν θέλουμε να δαιμονοποιήσουμε την τεχνολογία, αλλά μας ενδιαφέρει να βρούμε μια χρυσή τομή για να τη χρησιμοποιήσουμε παραγωγικά στην εργασία μας για κοινωνικό και προσωπικό όφελος. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε αυτές τις συνήθειες, τις βιολογικές, τις αναλογικές μέσα σε αυτή την ψηφιακή δίνη. Δεν πρέπει να τις ξεχνάμε καθόλου, διότι αυτές μας έκαναν σαν ανθρώπινο είδος να εξελιχθούμε. Μέσω της αναλογικότητας ισορροπής. Τι έκανα λοιπόν για να μειώσω την έκθεσή μου στην οθόνη και συνεπώς να περιορίσω και το στρες μου? Διάβασα πολλές μελέτες για τους τρόπους που έπρεπε να επιστρατεύσω για να καταφέρω και να απομακρυνθώ από την οθόνη, αλλά να γίνω και πιο efficient. Όλες έδειχναν το ίδιο πράγμα. Έβαλα ξανά αναλογικές συνήθειες στη ζωή μου. Αρχικά διαχώρισα
το χώρο στον οποίο εργάζομαι από το υπόλοιπο σπίτι. Ένα μικρό δωμάτιο που μέχρι τότε δεν είχε αυτή τη χρήση, διαχωρίστηκε, έγινε γραφείο και έκτοτε ο εγκέφαλός μου αντιλαμβάνεται τι σημαίνει ξεκινάω να δουλεύω και σταματάω να δουλεύω. Δεν μπλέκω ποτέ την εργασία μου με καμία άλλη δραστηριότητα. Δεν έφτανε όμως μόνο αυτό. Έπρεπε να βρω και κάτι για να κάνω τον εγκέφαλό μου πιο δυνατό. Έπρεπε να κάνω κάτι για να ενισχύσω το πνεύμα μου, τη διάθεσή μου και όλη μου την προσωπικότητα. Έβαλα λοιπόν μέσω ενός ατομικού πειράματος 4 πυλώνες στη ζωή μου, αναλογικούς. Αυτοί είναι άμεσα συνδεδεμένοι μεταξύ τους και άλλαξαν και τη ζωή μου και την καθημερινότητά μου. Ο πρώτος πυλώνας ξεκινάει πολύ πρωί. Γύρω στις 6 ώρα, χωρίς να έχω καμία επαφή με την τεχνολογία, καμία οθόνη, δεν με ενδιαφέρει κανένα notification, κανένα μήνυμα. Μπαίνω στη διαδικασία μιας μεθόδου που ξεκαθαρίζω, αποβάλλω από το κεφάλι μου άχρηστες σκέψεις, άχρηστη πληροφορία και το κάνω πολύ πιο δυνατό να διαχειριστεί το μεγάλο όγκο των πληροφοριών που παίρνουμε μέσα στην ημέρα. Εγώ και μισό δισεκατομμύριο άνθρωποι διαλογιζόμαστε. Τα ωφέλη από αυτή τη διαδικασία είναι ανυπολόγιστα. Και όσον αφορά στην ενίσχυση της μνήμης και στη μείωση του στρες και γενικότερα στην αναβάθμιση του εγκεφάλου μας. Γίνεται εργαλείο. Αυτό το έχουν καταλάβει φυσικά και πολλές πολυεθνικές εταιρείες, οι οποίες όχι μόνο επιτρέπουν στους εργαζόμενους να διαλογίζονται, αλλά αντιθέτως τους προτρέπουν, επειδή διαπίστωσαν ότι αυξάνεται η παραγωγικότητα, να το κάνουν μέσα στο ωράριό τους. Ο δεύτερος πυλώνας έχει να κάνει με τη διατροφή. Οι περισσότερες τροφές της βιομηχανίας έχουν σαν βασικό συστατικό, σαν συντηρητικό, τη ζάχαρη. Τι κάνει όμως η ζάχαρη όταν μπαίνει μέσα στον οργανισμό μας? Η ζάχαρη ενοχλεί τη γλυκόζη μας, η οποία με τη σειρά της ενοχλεί την ινσουλίνη. Και η ινσουλίνη, όταν ερεθίζεται, δεν μας αφήνει να συγκεντρωθούμε. Δεν έχουμε την αίσθηση της πληρότητας, είμαστε απορριθμισμένοι και υπολειτουργούμε. Γιατί δεν έχουμε το σωστό καύσιμο. Άρα τουλάχιστον για τις ώρες που εργαζόμαστε, αν μπορούμε να έχουμε αποχή από τη ζάχαρη για να είμαστε συγκεντρωμένοι και δυνατοί για να ανταπεξέλθουμε στη δύσκολη καθημερινότητα. Ο τρίτος πυλώνας είναι ο πυλώνας της γυμναστικής. Και εδώ δεν θα μιλήσω ούτε για τα σωματικά, ούτε για τα ωφέλη της υγείας. Γιατί είναι σε όλους γνωστά. Εδώ το θέμα που τίθεται είναι ορμονικό. Ένα ορμονικό πογκρόμ, λοιπόν, συμβαίνει στο σώμα μας την ώρα που γυμναζόμαστε. Οι ορμόνες της χαράς, η σερωτονίνη, οι ντοπαμίνες, οι ενδορφίνες που εκκρίνονται εκείνη την ώρα, πλημμυρίζουν τον οργανισμό μας με την κατάλληλη ορμόνη έτσι ώστε να είμαστε χαρούμενοι. Η ευεξία είναι κάτι το οποίο προκύπτει από αυτή τη διαδικασία. Μετά από ένα καλό session γυμναστικής, εγώ μπορώ να εργαστώ με μεγαλύτερη όρεξη, με μεγαλύτερη συγκέντρωση. Δεν έχει σημασία τι ένταση γυμναστική θα διαλέξει κάποιος. Μπορεί να βγει να περπατήσει, να τρέξει, να κάνει γυμναστική μέσα στο σπίτι, έξω από το σπίτι, αρκεί να τη βάλει στη ζωή του. Βραχυπρόθεσμα θα δει κάποια ωφέλη, αλλά μακροπρόθεσμα είναι γιγάντια και στην προσωπικότητά του και στην ευεξία του και στην ψυχολογία του που θα αποτυπώνεται στο χαρακτήρα του. Ο τέταρτος πυλώνας είναι το βιβλίο. Το βιβλίο είναι μια εμπειρία. Ας σκεφτούμε τη φωτογραφία και το πορτρέτο ενός ανθρώπου. Του ιδίου. Η φωτογραφία είναι ένα κλικ και αυτό ήταν. Το πορτρέτο έχει στρώματα και στρώματα και στρώματα ενέργειας και της προσωπικότητας αυτού που το ζωγράφισε και έχει βάθος. Αυτό έχει και το βιβλίο. Το βιβλίο είναι τόσο σημαντικό όχι για τη γνώση που μας δίνει μόνο, αλλά κάθε σελίδα που φτάνει μπροστά μας έχει σκιστεί εκατοντάδες φορές από το συγγραφέα και κάθε λέξη που φτάνει μπροστά μας έχει σβηστεί χιλιάδες φορές έτσι ώστε ο συγγραφέας να μας δώσει ακριβώς το νόημα που έχει εκείνη τη στιγμή στο μυαλό του. Μαθαίνουμε λοιπόν πώς σκέφτεται, παίρνουμε το pattern της σκέψης του συγγραφέα, αποκτούμε περισσότερους κάλικες αντίληψης του κόσμου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, ενισχύουμε το λεξιλόγιό μας. Η ευγλωτία που αποκτούμε από το διάβασμα είναι μοναδική. Μας κάνει πιο επικοινωνιακούς. Μπορούμε να διαπραγματευτούμε καλύτερα, να μιλήσουμε καλύτερα. Και αυτό φυσικά θα έχει εφαρμογή μέχρι και στη δουλειά μας. Τέλος,
η συγκέντρωση που έχουμε όταν διαβάζουμε ένα βιβλίο είναι μοναδική. Πολλές φορές διαβάζουμε ένα άρθρο στο ίντερνετ και το σκρολάρουμε, μπορούμε να αποφύγουμε πολλή πληροφορία, ενώ στο βιβλίο είμαστε πολύ πιο συγκεντρωμένοι. Αν κάποιος λοιπόν αναρωτηθεί πού θα βρω το χρόνο να διαβάσω, σίγουρα μέσα στην ημέρα, αν είναι επιβαρημένη, μπορεί να βρει 30 λεπτά πρώτου ύπνου. Ένας μέσος άνθρωπος διαβάζει 20 σελίδες μέσα σε 30 λεπτά, άρα μέσα σε 15 μέρες μπορεί να έχει διαβάσει ένα βιβλίο 300 σελίδων. Εάν κάνω λάθος στον υπολογισμό, σας ζητώ συγγνώμη, μπορείτε να το κάνετε εσείς. Όλες αυτές οι δραστηριότητες, όλοι αυτοί οι πυλώνες έχουν ένα κοινό παρανομαστή. Απαιτούν πειθαρχία. Απαιτούν ενέργεια. Όμως, βάζουν ξανά την ημέρα μας σε δομή. Χωρίζουν ξανά τη μέρα. Και όχι μόνο αυτό, μας δίνουν δεξιότητες που έστω και έναν πυλώνα να βάλουμε στη ζωή μας, το ισοζύγιο γίνεται θετικό. Ο άνθρωπος δεν γίνεται καλύτερος με αλγορίθμους, ούτε συντηρείται από αυτούς. Είναι πολύ σημαντικό να διαλέγει ο ίδιος τα εργαλεία που θα ενισχύσει το μυαλό του, το σώμα του και το πνεύμα του. Ένα παράδειγμα το οποίο διάβασα, και η αλήθεια είναι ότι με τρόμαξε στην αρχή, ήταν στο τελευταίο βιβλίο του Χαράρη, του ιστορικού Χαράρη, που συγκρίνει τις αγελάδες και τους ανθρώπους. Οι αγελάδες ήταν ανώτερα όντα από αυτά που είναι σήμερα. Ήταν πιο ευκίνητα, πιο δυναμικά και πιο παρατηρητικά. Όμως η χρήση τους, δηλαδή η γαλακτοπαραγωγή, τα έκανε πιο αμυντικά, πιο παθητικά και λιγότερο περίεργα. Ας έχουμε λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα στο μυαλό μας, μήπως καταλήξουμε υποβαθμισμένοι άνθρωποι που τροφοδοτούμε αναβαθμισμένους υπολογιστές με πληροφορία. Ας βάλουμε πάλι την αναλογικότητα στη ζωή μας για να δημιουργήσουμε δομή, όπως το πιάτο του παππού, που υπενθυμίζω πως ήταν κατάσκοπος.